νηστίσιμα μεθυσμένα, σιροπιαστά, γεμιστά με μαρμελάδα και καρύδι και πασπαλισμένα με ινδοκάριδο. Ένα σπιτικό γλυκό που μοσχοβολάει όλο το σπίτι και φεύγει σε δευτερόλεπτα. Για τη ζύμη ρίχνουμε τα υγρά υλικά στον μπολ μας, δηλαδή το λάδι, την μπύρα, ξανθιά μπύρα, ξύσμα πορτοκαλιού, το χυμό του, αρωματίζουμε και με βανίλια, τα ανακατεύουμε καλά και αφού ενώσουμε στο αλεύρι το baking powder και λίγο αλάτι και τα ανακατέψουμε πρώτα, τα ρίχνουμε σε δόσεις στα υγρά υλικά μέχρι να γίνει μια μαλακή ζύμη που δεν κολλάει στα χέρια. Όταν η ζύμη αρχίζει και σφίγγει, συνεχίζουμε το ανακάτεμα με τα χέρια. Για τη γέμιση ανακατεύουμε τη μαρμελάδα βερίκοκο με κανέλα, γαρίφαλο, μοσχοκάριδο. Παίρνουμε κομμάτια από τη ζύμη, τα ανοίγουμε στα χέρια μας, βάζουμε ένα κουταλάκι από το μείγμα της μαρμελάδας. Ένα τέταρτο από το καρύδι, τα κλείνουμε, προσέχουμε να κολλήσει καλά για να μην μας φύγει η γέμιση, τα πλάθουμε σε μπαλίτσες και τα βάζουμε στο ταψί. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία με όλη τη ζύμη και αφού γεμίσει το ταψί μας, το βάζουμε σε προθερμασμένο φούρνο σε 180 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις για 25 με 30 λεπτά. Φτιάχνουμε ωστόσο και το σιρόπι μας, ρίχνουμε στο κατσαρολάκι τη ζάχαρη, το νερό, τα ανακατεύουμε λίγο να διαλυθεί η ζάχαρη, έπειτα προσθέτουμε ξύσμα λεμονιού και το χυμό του. Και αφού βράσει για 5 λεπτά, αφαιρούμε τις φλούδες του λεμονιού, βγάζουμε το κατσαρολάκι από την εστία και το αφήνουμε να κρυώσει. Όταν ροδίσουν τα μεθυσμένα, τα βγάζουμε και όπως είναι ροδαλά, τα βουτάμε στο κρύο σιρόπι. Ζεστά αυτά, κρύο το σιρόπι. Έπειτα τα κυλάμε στο ινδοκάριδο να καλυφθούν με αυτό και να κολλήσει πάνω τους. Και αυτό ήταν τόσο απλά. Είναι από αυτά τα γλυκά που δεν μένουν στο σπίτι, εξαφανίζονται γρήγορα. Αναλυτικά όλα τα υλικά θα σας τα έχω από κάτω στην περιγραφή. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like σε αυτό. Αφήστε μου στο σχόλιο σας μία καρδούλα για να καταλάβω ότι σας άρεσε. Και φυσικά αν τα δοκιμάσετε, γράψτε μου τις εντυπώσεις σας. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να τρώτε καλύτερα.